Τώρα πάμε να βάλουμε και ένα άλλο θέμα στη συζήτηση, κυρίες και κύριοι, και κρατήστε το αυτό που θα ακούσετε, γιατί μπορεί να σας χρησιμεύσει και μέσα στην καθημερινότητά σας. Είναι μια εφαρμογή η οποία ονομάζεται Δέστο Πέστο. Πέστο, όχι το πέστο που βάζουμε στα μακαρόνια και μας αρέσει πάρα πολύ, έτσι, σάλτσα βασιλικού, αλλά δέστο και πέστο, να το πεις δηλαδή, να το αναφέρεις. Πάμε να συζητήσουμε περισσότερα γι' αυτό. Είναι ο κύριος Γιάννης Πατρικιάδης που είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή και τον ευχαριστώ πάρα πολύ, και που έχετε αυτή την εφαρμογή, κύριε Πατρικιάδη, και θέλω να μας πείτε περισσότερα, δηλαδή κάποιος που μας ακούει αυτήν την ώρα, τι είναι το Δέστο Πέστο και γιατί να το χρησιμοποιήσει. Γεια σας. Καλησπέρα κύριε Ανδρίτσο, καλησπέρα. Το Δέστο Πέστο γιατί να το χρησιμοποιήσει. Καταρχήν έχει να κάνει, άμα κάνω Δέστο και Πέστο, είναι τόσο ωραία γιατί ο Δήμαρχος θα ανταποκριθεί αφού εγώ φωτογραφίσω την κακοτεχνία που θα δω στο δρόμο, ναι, και θα μου αλλάξει την καθημερινότητα. Πηγαίνω στο δρόμο μου, βλέπω μία πινακίδα λερωμένη με αυτοκόλλητα. Είναι όλες, αλλά βλέπω μία. Βγάζω την εφαρμογή, την οποία μπορώ να την κατεβάσω από Android ή iPhone, πώς τα λένε από τα ανάλογα store. Την έχω στο κινητό, φωτογραφίζω την πινακίδα τη λερωμένη, υπάρχει τεχνητή νοημοσύνη από πίσω, παρακολουθεί να δει αν όντως η πινακίδα είναι λερωμένη και αυτόματα στέλνει email στο Δήμαρχο. Αντίστοιχα με το πεζοδρόμιο ή με οτιδήποτε βλέπω γύρω μου, σωστά? Πεζοδρόμιο, κλαδιά από δέντρα, λακκούβες στο δρόμο, αυτές οι λακκούβες στο δρόμο που πηγαίνουμε στο δρόμο και κοπανάει το αυτοκίνητο συνέχεια, εντάξει, είναι πολύ εύκολο. Παρατημένα αυτοκίνητα, δόξα τω Θεώ, είναι πολλά τα παρατημένα. Και δεν είναι ότι είναι παρατημένα, πέρα της μόλυνσης που έχουν όταν είναι στο δρόμο, είναι και χάνουμε θέσεις στάθμευσης, δεν μπορούμε να παρκάρουμε. Απολύτως. Οπότε πείτε μας τα βήματα. Έχεις λοιπόν κατεβάσει την εφαρμογή, μετά βλέπεις την κακοτεχνία, το βγάζεις φωτογραφία και αυτό πήγε στο Δήμαρχο. Το φτιάχνει ο Δήμαρχος. Μόλις το φτιάξει, έρχεται απάντηση στο κινητό μου από αυτό που το έστειλα και μου λέει ότι το πρόβλημα αποκαταστάθηκε. Πάρα πολύ σημαντικό γιατί το συζητάω καθημερινά. Όλες οι αναφορές που πάνε στο Δήμαρχο είναι ανώνυμες. Δεν ξέρει ο Δήμαρχος από πού πηγαίνουν, ποιος είναι ο πολίτης. Και μάλιστα για να πω και κάτι άλλο, κύριε Ανδρίτσο, γιατί είναι πολύ σημαντικό, ούτε εμείς του Δέστο Πέστο ξέρουμε ποιος βγάζει τις φωτογραφίες. Είναι τελείως ανώνυμο. Δηλαδή δεν μπορεί να πάρει κάποιος την πληροφορία. Και αυτό γιατί, θα σας πω γιατί. Γιατί είναι κάποιοι δήμαρχοι οι οποίοι όταν οι πολίτες βγάζουν φωτογραφία από το Δήμο εκνευρίζονται. Γιατί δεν θέλουν. Και επειδή δεν θέλουν, εγώ έχω και σχόλια στο Facebook εκδικητικά, απειλητικά προς εμένα, που στην τελική εμείς απλά κάνουμε τον ενδιάμεσο, έτσι. Δηλαδή τι θέλει ο Ανδρίτσος να βγάλει μια φωτογραφία από το γραμμένο οξιάς. Όπα, κάτι ξέρει ο Πατρικιάδης. Κάτι ξέρει ο Πατρικιάδης, γραμμένη οξιά, ναι. Ελάτε. Τραβάει λοιπόν μια φωτογραφία από εκεί. Και δεν θέλει να πει ότι εγώ είμαι ο Νίκος ο Ανδρίτσος. Για ποιο λόγο? Γιατί μπορεί να έχει ένα μαγαζί. Και με την εκδικητικότητα που έχει. Οπότε αυτά γίνονται με ανώνυμο τρόπο. Φαντάζομαι εσείς όμως τσεκάρετε, γιατί να το πάμε και από την ανάποδη. Μπορεί εγώ να είμαι αντίπαλος στο Δημάρχο και να βγάλω μια φωτογραφία ό,τι να είναι και να την ανεβάσω και να τον κατηγορώ για κακοτεχνία. Εσείς επιβεβαιώνετε, διασταυρώνετε ότι το υλικό που ανεβάζει κάποιος ότι αντιστοιχεί όντως σε κάτι το οποίο προσάπτει στο Δήμαρχο? Ναι, καταρχήν δεν μπορεί κάποιος να ανεβάσει κάτι το οποίο είναι άσχετο με κακοτεχνία. Γιατί υπάρχει τεχνητή νοημοσύνη. Άμα πάρουμε φωτογραφία το φλιτζάνι του καφέ ή την τηλεόραση που καθόμαστε στο σπίτι και λέμε βγάλ' και στείλ' το στο Δήμαρχο, θα περάσει τεχνητή νοημοσύνη η φωτογραφία, θα δει το περιεχόμενό της, θα δει ότι είναι η τηλεόραση στο σπίτι και δεν είναι λακκούβα και δεν θα στείλει email στο Δήμαρχο. Το γεγονός ότι κάποιος μπορεί να βγάλει μια φωτογραφία από έναν άλλο δήμο ή μια άλλη περιοχή και να το... Όλη την Ελλάδα, όπου θέλει,
Γιατί εγώ... Ναι, λέω, εσείς κάνετε διασταύρωση ότι πρόκειται για μία... υπάρχει, να σας το πω αλλιώς, το ρωτήσω αλλιώς, υπάρχει γεωεντοπισμός της φωτογραφίας? Από το GPS του κινητού, βέβαια. Μάλιστα. Δεν μπορεί να ανεβάσεις φωτογραφία που έχεις ήδη τραβήξει. Πρέπει να πας, να είσαι στο σημείο, να το φωτογραφίσεις με το δες το πες το. Θα λάβουμε αμέσως, θα λάβει η εφαρμογή το GPS ακριβώς στο ακριβές σημείο, ημερομηνία και ώρα, γιατί είναι σημαντικό, έτσι. Ναι. Και θα το στείλει στον δήμαρχο. Μάλιστα. Τώρα, οι δήμαρχοι ανταποκρίνονται σε αυτό, κύριε Πατρικιάδη? Να πω πριν από αυτό, να πω ότι εάν υποτεθεί ότι κάποιος θελήσει να βγάλει 1.000.000 φωτογραφίες το ακριβώς ίδιο πράγμα, στο ακριβώς ίδιο σημείο, ο δήμαρχος θα πάρει μόνο ένα email. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνει ούτε spam στο email του δημάρχου κάποιος, γιατί μπορεί να το κάνει, γιατί μπορεί να στείλει φωτογραφία. Ναι. Πάμε και στο θέμα των δημάρχων τώρα. Λοιπόν, υπάρχουν δήμαρχοι οι οποίοι ασχολούνται ασχολούνται με την πληροφορία που παίρνουν από το ΔΕΣ το ΠΕΣΤΟ πάρα πολύ σοβαρά, πάνε και διορθώνουν. Και προβλήματα ανεβάζει ο κόσμος και ο δήμαρχος είναι δίπλα και διορθώνει. Υπάρχουν δήμαρχοι οι οποίοι δεν ασχολούνται καθόλου, σαν να μην υπάρχει, σαν να μην παίρνουν την πληροφορία, που βάσει νόμου αυτό είναι παράνομο, βάσει νόμου. Υπάρχουν δήμοι οι οποίοι, υπάρχουν και δήμαρχοι οι οποίοι μου κάνουν εμένα επίθεση κατευθείαν, ότι γιατί δεν βάζεις τους πολίτες να αυτό και γιατί δεν τους λες εκδικητικό και προειδοποίηση και απειλές. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο που το ρωτάει η Πολυτίμη Αλιφέρη, που μου στείλε τώρα μήνυμα πριν από λίγο. Μας λέτε ότι η αναφορά που γίνεται για το δήμαρχο είναι ανώνυμη. Ωστόσο, στην εφαρμογή κάποιος πρέπει να εγγραφεί, δηλαδή να δώσει τα στοιχεία του για να εγγραφεί? Πρέπει να κάνει μια εγγραφή, να ανοίξει ένα λογαριασμό, ο οποίος μπορεί να γίνει είτε με Google, είτε με Facebook, είτε με το Apple ID, είτε και με email και password. Το οποίο αυτό γίνεται για να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε ότι αυτό το κινητό, καταρχήν να ξέρουμε ότι αυτό το κινητό έχει βγάλει λακκούβα το σημείο τάδε, και να μην ξαναστείλει αυτό το κινητό, αυτή τη λακκούβα ξανά στο δήμαρχο. Και επίσης όταν ο δήμαρχος φτιάξει τη λακκούβα, θα την πληρώσει στο site ότι εγώ την έφτιαξα στην επικοινωνία, και θα έρθει μήνυμα στο κινητό. Εσείς όμως δεν κοινοποιείτε δεδομένα, υπάρχει προστασία των δεδομένων. Δεν τα ξέρουμε. Όταν εσείς, κύριε Ανδρίτσο, έχετε ένα προφίλ στο Facebook, να σας πω έτσι απλά, το οποίο λέει ο κακός λύκος, εμείς τα στοιχεία που βλέπουμε μέσα είναι ο κακός λύκος. Ή άμα λέει Γιάννης Πατρικιάδης, ωραία, πώς υπάρχουν? Εντάξει, μπορεί να είναι λίγοι Πατρικιάδες, αλλά Παπαδόπουλοι είναι πολλοί. Και δεν είναι θέμα να κοινοποιήσουμε. Εμείς πιστεύουμε, και το πιστεύουμε ακράδαντα, και το είχαμε πει, και το έχω πει σε όλες τις, πώς το λένε, τις που μιλάω. Συναντεύξεις, δεν μας ενδιαφέρει αν ποιος δήλωσε το πρόβλημα. Δεν μας νοιάζει. Αν το πρόβλημα είναι εκεί, μας νοιάζει. Αυτό ακριβώς. Και πάνω απ' όλα να αναλυθεί το πρόβλημα. Επίσης και να κλείσουμε με αυτό. Ελάτε, κύριε Πατρικιάδη. Δεν επιτρέπουμε στο χρήστη να βάλει σχόλιο στη φωτογραφία. Φωτογραφίζεις, έφυγε. Είναι τόσο γρήγορο. Εγώ με το μηχανάκι στο δρόμο, στο φανάρι μόλις με πιάσει, αν δω μια πινακίδα, βγάζω το κινητό από την τσέπη, φωτογραφίζω και φεύγω. Και η φωτογραφία έχει πάει στο δήμαρχο. Μάλιστα. Στο δρόμο, εν κινήσει. Καλό εργαλείο αυτό, καλό εργαλείο, να το χρησιμοποιούμε. Δέστο, πέστο. Έτσι θα το βρει κάποιος. Έχει και αξιολόγηση των δημάρχων καθημερινά στη σελίδα δεστοπέστο.gr κάθετος stats από το statistics, όπου καθημερινά αξιολογούνται οι δήμοι ανάλογα με την ανταπόκρισή τους στα αιτήματα των πολιτών. Πολύ ωραία. Δηλαδή ποιος ασχολείται και ποιος δεν ασχολείται. Υπάρχει σειρά. Ναι. Και επειδή σας είχα φιλοξενήσει και πέρυσι, κύριε Πατρικιάδη, για το ίδιο θέμα, στο ενδιάμεσο έχει γίνει και αναβάθμιση της εφαρμογής, οπότε δεστοπέστο.gr, έτσι ώστε να πάρουμε λίγο και την κατάσταση στα χέρια μας, και ελπίζοντας και ότι οι δήμαρχοι θα ανταποκριθούν σε όλα αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίδα, το έχουμε δει να γίνεται. Έτσι, μπράβο. Την ελπίδα το έχω δει να γίνεται. Ακόμα καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πατρικιάδη. Να είστε καλά. Δεστοπέστο, κυρίες και κύριοι, το κρατάμε και αυτό.